Παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Fortnite από το laptop. Αγόρασα laptop και πάμε να το δοκιμάσουμε, να παίξουμε, να δούμε πώς θα πάει. Λοιπόν, ονομάζομαι Θάναπελε. Θα βάλω και το Γιωργάκη την επόμενη φορά να παίξει. Είναι πιο ωραία από το laptop, πιστεύω. Έχω αυτά τα δύο σκίνα, αφού πριν λίγο είχα μπει. Ναι, δεν έχω βάλει λεφτά. Έχω βάλει λεφτά μου στο PlayStation. Item shop, εντάξει. Battle Pass έχω πάρει μέχρι τώρα. Όλη αυτή είναι εδώ πέρα τη σειρά, δηλαδή αυτό και αυτό. Στην σελίδα 2 έχω πάρει μόνο αυτό και quest τα έχουμε πάρει όλα. Complete, Career, V-Bucks. Πάμε play, θα παίξουμε Battle Royale solo. Να δούμε πώς θα πάει, αν θα νικήσουμε ή όχι. Έχουμε και αυτά εδώ πέρα. Εντάξει, δεν έχουμε κάτι το με αυτό. Έχουμε αυτό. Τώρα το ανακάλυψα ότι με το βίντεο μπορούμε. Τέλος πάντων, δεν ξέρω να χτίζω ακόμη, αλλά ξέρω έτσι να μετακινιέμαι και τα λοιπά. Είμαστε με το ποντίκι, δεν ξέρω τώρα αν φαίνεται. Ωραία, και πάμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί το ματσάκι. Παιδιά, να δούμε τώρα που θα πέσουμε. Εγώ λέω θα πέσουμε από το Lavitz Air. Πάμε να πέσουμε εκεί πέρα. Και πιο ωραία από το τέτοιο, γιατί από το laptop έχω βρει και μια εφαρμογή που μπορούμε τώρα να βλέπετε και τη φάτσα μου. Είναι πολύ ωραία γενικά. Από το laptop. Παιδιά, κιόλας αν θέλετε γράψτε μου να δω λίγο πώς μπορώ να πάρω το λογαριασμό μου, αν γίνεται κιόλας, από Fortnite από το PlayStation και να το βάλω εδώ πέρα στο laptop. Το βγάλουμε τώρα. Ωραία, τώρα δεν πέσαμε στο σπιτάκι, τώρα που πέφτουμε να το εκεί πέρα, ωραία. Ωραία. Μου κολλάει λίγο. Θα το αφήσουμε λίγο εκείνο το chest. Λίγο τώρα, παιδιά, μαθαίνω κιόλας τα κουβιά. Ξέχασα με ποιο κουμπί να πυροβολήσω. Κολλάει πάρα πολύ και δεν έχω και πολύ κολλάιτερ. Πώς έτυχε να είναι όταν κάνω βιντεάκι. Ωραία, dead, εύκολο. Λίγο μου κολλάει. Είναι λόγω του ίντερνετ. Ας πάρουμε και το πιστολάκι. Θα προσπαθήσω, παιδιά, να πάρω win. Το βάλουμε εδώ. Ωραία. Θα προσπαθήσω λοιπόν να πάρουμε win. Ας πάρουμε και τα abundance. Αυτό θα είναι το challenge του σημερινού βίντεο. Έχω να παίξω και καιρό Fortnite. Το πιστολάκι αυτό θα το πετάξουμε, πήρα κατά λάθος το πιστολάκι. Θα βάλουμε λίγο. Ωραία, θα βάλουμε. Ναι, μας μένει άλλο ένα. Δεν μας αφήνει να το βάλουμε. Έλα. Ωραία, προλάβαμε να μπούμε στο τρένο. Τι είναι αυτό? Κάνε, έχω πορεία.
Α, ωραία. Για να δούμε, έχει περισσότερες σφαίρες ή όχι. Ναι, ωραία. Έχει περισσότερες σφαίρες αυτό το πιστολάκι. Λίγο μας κολλάει, παιδιά, όπως βλέπετε. Ωραία, θα μας δώσει καλά όπλα. Πάμε και εδώ να δούμε τι θα μας δώσει. Ωραία δωράκι, θα πετάξουμε λίγο τα bandage. Δεν θα πετάξουμε τα bandage. Ας το βάλουμε εδώ. Α, δεν μας αφήνει. Εδώ σε ανοιχτό χώρο. Δεν μας αφήνει καθόλου, παιδιά. Ας το κρατήσουμε. Να δούμε τι θα μας δώσει. Τώρα δεν έχω και το καλύτερο ίντερνετ, αλλά εντάξει. Α, παιδιά, κιόλας θα παίξουμε και ένα ματσάκι που μας είχε πετάξει. Θα πάρουμε αυτό εδώ πέρα. Το λέτε. Το πάρουμε, γιατί όχι. Ωραία, ας κατεβούμε τώρα. Ωραία. Ωραία. Να πάρουμε και αυτό το όπλο. Το σπάμε. Τώρα πάμε να μπούμε στη μάχη. Τώρα έχουμε κάνει μόνο ένα kill. Νάτος. Από το λάπτοπ, παιδιά, πιστεύω ότι είναι πιο εύκολο. Ωραία, θα αφήσουμε αυτό εδώ πέρα. Το sniper θα πάρουμε αυτό εδώ. Τώρα δεν ξέρω αν είναι sniper ή όχι. Τέλος πάντων, ας πάρουμε και τα μποτάκια. Έχουμε 6. Πάμε να κάνουμε και το μποτάκι να είναι στην ομάδα μας. Είναι από εδώ. Να το μποτάκι είναι. Ωραία. Μέχρι τώρα θα πάμε, πιστεύω, αρκετά καλά. Το αγοράσουμε και ένα. Φυσικά θα μας τα δώσει. Να το. Θα το βάλουμε πρώτα. Θα βάλουμε πρώτα την 50. Να τα και τα ποτάκια. Ωραία. Κάνε άκρη. Μπράβο. Ωραία. Πάμε λοιπόν. Δεν θα τα πάρουμε αυτά εδώ. Λίγο μου κολλάει κιόλας. Τέλος πάντων, καλά τα πηγαίνουμε μέχρι τώρα. Ωραία, θα κάνουμε και live, παιδιά. Σήμερα θα είναι παραμονή πρωτοχρονιάς που θα ανεβεί. Το κάνω κιόλας. Και θα δούμε. Σήμερα δεν θα κάνουμε κάτι, μόνο το βίντεο το Fortnite και το short. Ωραία, μας πυροβολάνε. Ωραία, Νάτι. Λίγο μου κολλάει κιόλας. Ναι, παίζει, δεν πέτυχα κανέναν, αλλά εντάξει. Μόνο 2 kills. Όταν έπαιζα είχα κάνει 10 και 11 kills. Τέλος πάντων, ας πάμε προς τα εκεί. Τρέχουμε. Σήμερα κιόλας, παιδιά, τώρα το μεσημέρι, γιατί μεσημέρι το κάνω το βιντεάκι, άρχισα να κατέβηκε το Fortnite και άρχισα να μάθω.
Κι άλλος πέθανε. Θέλετε παιδιά να κάνω κι άλλα τέτοια βιντεάκια, γράψτε μου στα σχόλια. Την επόμενη φορά θα βάλουμε το Γιωργάκι να δούμε τι άραγε θα κάνει. Θα τα καταφέρει ή όχι? Και γράψτε μου και εμένα στα σχόλια αν θα τα καταφέρω εγώ. Στο ίδιο σημείο είμαστε, αλλά λίγο κοιτάζω και τα κουμπιά γιατί δεν τα ξέρω και πάρα πολύ καλά. Έλα. Ωραία. Αλλά παιδιά θα τα μάθω πολύ καλά και θα παίζω όπως το PlayStation ενώ ξέρω. Όχι ότι θα γίνω καλός σαν το PlayStation, γιατί στο PlayStation δεν είναι καλά. Υπάρχει και το Battle Pass. Αν εξπούν το ποτάκι μου. 35 άτομα ακόμη. Και 2 έχω φάει μέχρι τώρα. Πάμε εκεί πέρα, δεν ξέρω. Κοντά είναι, εντάξει, ας πάμε να αλλάξουμε λίγο. Και άλλοι πεθαίνουν. Εδώ αριστερά φαίνεται. 30 άτομα τώρα. 28, πώς κατεβαίνει έτσι. Όπα το ποτάκι μου βρήκε άτομα. Παιδιά, να μην μας φάει κι αυτός. Α, μας το έφαγε το ποτάκι μας. Το είχα, αλήθεια σας λέω, το είχα, αλλά δεν το πετύχαινα καθόλου. Να πιούμε το τέτοιο μας. Ωραία, παιδιά θα με κράξετε τώρα για τόσο λίγο, ναι, θα το βάλω. Να το βάλαμε. Έχει κι άλλα 2. Αν είναι θα τα κρατήσω και θα... Λοιπόν, κρατάμε αυτό και πετάμε αυτό. Και τώρα θα βάλουμε, θα πάρουμε ωραία. Βρήκε άτομο. Πάει. 110 τον πάτησα. Πάμε από πάνω, πάμε πάνω. Βάλουμε το sniper. Ωραία. 4 άτομα. Και ένα έφαγε και το ποτάκι μου. Τέλεια. Είμαστε μια χαρά τώρα, παιδιά. 19 άτομα, ωραία. Να πάρουμε και την 50 να τη βάλουμε. Ωραία. Όχι, κατά λάθος. Λίγο κολλάει. παιδιά, τελικά μου αρέσει αυτό. Μου αρέσουν αυτά τα όλα που έχω και έτσι δεν θα ανοίξουμε αυτό εκεί πέρα. Αν θέλετε κιόλας παιδιά, στο επόμενο βίντεο μπορεί να σας δείξω πώς να συνδέσετε το λογαριασμό σας σε έναν άλλον, σε μια άλλη συσκευή. Είναι πολύ απλό. Απλά πρέπει να ξέρετε τους κωδικούς που έχετε βάλει και αλλιώς τους αλλάζετε. Θα σας δείξω εγώ στο επόμενο βίντεο, αν γίνει, δεν είναι 100%. Απλά τώρα μου ήρθε που έβαλα κι εγώ από το laptop
λογαριασμό που έτσι μπορώ να το ανεβάσω και δεν χρειάζεται να παίρνω στικάκια και όλα αυτά. Ωραία, ας το κάνουμε. Bounty. Παιδιά. Παιδιά, δεν κουνιέται. Παιδιά, τον πέτυχα μία φορά και κατευθείαν dead. Καλό, πιο εύκολο. Όπα, κι άλλος. Όπως βλέπετε, λίγο μου κολλάει. Δεν έχω και πολύ καλό ίντερνετ, πάει κι αυτός. Πάει κι αυτός. Ωραία, παιδιά. Καλά τα πάμε μέχρι στιγμής. 9 άτομα ακόμη. Έτσι πυροβολάει το δέσιο. Εντάξει, δεν μ' αρέσει και τόσο αυτό τώρα. Αλλά θα το κρατήσουμε. Μπορεί να μας δώσει τώρα το sniper και... Sniper είναι τέλος πάντων. Ναι, sniper είναι. Και το shotgun. Βλέπετε τώρα με το shotgun τους έτρωγα πολύ εύκολα. Εδώ πάμε. Μπερδεύτηκα με το κύκλο νόμιση. Από εκεί πάμε, λοιπόν. Ωραία, βλέπουμε και πυροβολισμούς. Είμαι έτοιμος να τους φάω. Όπα, μας πυροβολάνε. Με πυροβολάνε βασικά. Δεν θα χτίσω. Λοιπόν. Το άτομα ακόμη, παιδιά. Θα πάμε να πάρουμε το αμάξι. Μας κολλάει, αλλά δεν πειράζει. Ναι, λίγο θα φάμε. Ποιο τώρα κουμπί είναι? Θα το βγάλουμε, παιδιά, γιατί θα φάμε copyright. Μου δείχνει ότι διεκνοβολούνται. Όπα, να, εκεί η σφαίρα πετάχτηκε. Πάμε. Για να μπούμε και στον κύκλο και να τους πολεμήσουμε. Ωραία. Από πίσω. Όπα, πατάω λάθος κουμπιά, παιδιά. Γιατί έχω πάθει και δεν. Ω, το μποτάκι μου το έφαγε. Για το μποτάκι μου έφαγε. Έχει 2 kills το μποτάκι μου στη φάση. Να πάμε μέσα στον κύκλο.
μας κολλάει πάρα πολύ το ίντερνετ. Τέλος πάντων. Είναι πάλι τέτοιο. Κάτσα βγούμε. Μας πυροβόλησαν. Τέλεια. Πούντι. Πούντι, γεια. Πυροβολιούνται από εκεί πέρα, παιδιά, αλλά πούντι. Δεν τους εντατρίζω. Είναι εδώ πέρα. Πυροβολιούνται. Σε ένα άτομο. Νάτος. Λοιπόν, πάμε να τρέξουμε. Έχει 3 kills το ποτάκι μου, εγώ δεν το πρόλαβα καν. Πάντως με βοηθάει πάρα πολύ το ποτάκι μου και το ευχαριστώ πάρα πολύ. Αμάξα νομίζω ότι ήταν άτομο. Α, πάμε από εδώ. Το ποτάκι μας βοηθάει πάρα πολύ. Και το shotgun μου αρέσει. Και το ποτάκι με βοηθάει και το shotgun με βοηθάει. Τέλος αυτό εδώ πέρα το όπλο, αν έβρισκα άλλο θα το έβγαζα. Τώρα δεν είμαι σε χρόνο που πρέπει να το αλλάξω. Πούντι, σε εντοπίσω. Νάτε. Έλα. Παιδιά, μόλις έρθει. Έλα. Ναι, dead, πάμε να Βιέννα. Παιδιά, γίνεται ένας μικρός χαμ. Ναι! Το ποτάκι μας βοήθησε και πήραμε win! Ναι, φίλε! Πάμε λίγο. Κορώνα! Εντάξει, δεν την έχουμε πάρει. Στο επόμενο ματσάκι δεν θα παίξω καθόλου. Στο επόμενο ματσάκι θα βάλω στο επόμενο βίντεο βασικά θα βάλω το Γιωργάκι να παίξει και να κάνει βιντεάκια αφού νομίζω ότι είναι τόσο καλός και YouTuber αλλά και gamer, με πρίζει συνέχεια να κάνει βιντεάκια αφού πλέον το ξέρω. Ναι, πάμε λοιπόν. Το ποτάκι μας βοήθησε πάρα πολύ, δεν προλάβαινα καν να τους σκοτώσω. Ωραία, πηγαίνουμε τώρα και κλείνει το βιντεάκι. Παίρνουμε εδώ πέρα και τα 15 αστεράκια μας. Πάμε να δούμε τι πήραμε. Πάμε σελίδα 2. Πήραμε αυτό. Θα το βάλω. Σελίδα 3 έχουμε αυτό εδώ πέρα το όπλο. Και αυτό εδώ ήταν το βιντεάκι, παιδιά. Αν σας κάντε μια εγγραφή και like, γεια σας!